Το βίντεο αυτό έχει φτιαχτεί για την ανάδειξη της αξίας της συμμετοχής των εκπαιδευτικών σε κοινότητες. Πιο συγκεκριμένα θα δούμε πώς η συμμετοχή στη διεθνή κοινότητα του LAMS μπορεί να υποστηρίξει έναν εκπαιδευτικό κατά την εκπόνηση σχεδίων μαθημάτων. Τα σχέδια μαθημάτων στο LAMS ονομάζονται ακολουθίες δραστηριοτήτων. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κάποιος είναι να επισκεφτεί τον ιστότοπο της κοινότητας lamscommunity.org και εκεί να συνδεθεί με τον προσωπικό του λογαριασμό. Αν δεν έχει, η διαδικασία για να αποκτήσει είναι πολύ εύκολη. Αμέσως μετά αποκτά πρόσβαση σε μια σειρά από σχέδια μαθημάτων ή ακολουθίες δραστηριοτήτων και με βάση τον τίτλο τους και τα υπόλοιπα περιληπτικά δεδομένα που ονομάζονται metadata μπορεί να υποδεχτεί ότι κάποιο σχέδιο τον ενδιαφέρει να το εξετάσει περαιτέρω. Τι σημαίνει να το εξετάσει περαιτέρω? Μπορεί να το δει, να δει πώς εκτελείται, να το κατεβάσει τοπικά, να κάνει κάποιες ενδεχόμενες αλλαγές ή να το εκτελέσει ο ίδιος μέσα στην τάξη του. Έστω ότι υποπτευόμαστε ότι μας ενδιαφέρει αυτό εδώ το σχέδιο. Παίρνουμε την προεπισκόπησή του και εδώ βλέπουμε τι γίνεται με το LAMS όταν το μάθημα εκτελείται στην τάξη. Αριστερά σημειώνονται όλες οι δραστηριότητες από τις οποίες απαρτίζεται η ακολουθία. Με κόκκινο επισημαίνεται η δραστηριότητα που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Θα δείτε ότι όσο προχωράμε η κόκκινη δραστηριότητα προχωράει και αυτή και όσες έχουν ήδη ολοκληρωθεί επισημαίνονται με μπλε χρώμα. Οι δραστηριότητες έχουν τίτλους και έχουν και περιεχόμενο. Εδώ θα δούμε κάποιες μορφές μόνο δραστηριοτήτων, όχι όλες, όσες επέλεξε η συγκεκριμένη εκπαιδευτικός για να χρησιμοποιήσει στο μάθημα. Μία μορφή δραστηριότητας είναι ο πίνακας ανακοινώσεων που βλέπουμε εδώ πέρα. Και η δεύτερη δραστηριότητα που έχει μπει στη συγκεκριμένη ακολουθία είναι μιας άλλης μορφής πίνακα ανακοινώσεων πάλι. Η τρίτη δραστηριότητα είναι ένα φόρουμ. Η εκπαιδευτικός έχει θέσει ένα θέμα και ο κάθε μαθητής μπορεί να απαντήσει. Να υποβάλει την απάντησή του, να δει τις απαντήσεις και των υπολείπων, να επιστρέψει και εδώ παρουσιάζεται ένα ιδιαίτερα ενδιαφέρον feature του φόρουμ, το ότι μπορεί ο μαθητής να θέσει και δικό του θέμα. Να το υποβάλει και να δει απαντήσεις, να περιμένει απαντήσεις από τους συμμαθητές και από την εκπαιδευτικό. Μια τρίτη μορφή δραστηριότητας είναι η δυνατότητα που δίνεται σε αυτή την περίπτωση στους μαθητές να δούνε και κάποιο επιπλέον υλικό. Στην προκειμένη περίπτωση ένα βίντεο από το YouTube. Και αφού ολοκληρώσουν τη θέαση, να δηλώσουν ότι έχουν τελειώσει και να προχωρήσουν στην επόμενη δραστηριότητα. Η επόμενη δραστηριότητα εδώ είναι ένα φόρουμ, είναι ακόμα ένα βίντεο YouTube και βλέπουμε την πρώτη αξιολόγηση. Είναι μια ερώτηση ανοιχτού τύπου, ο μαθητής καλείται να απαντήσει. Να υποβάλει την απάντησή του προσωρινά, να πάρει ανατροφοδότηση, δηλαδή μια ενδεικτική σωστή απάντηση και αν με βάση αυτήν θεωρήσει ότι θέλει να αναθεωρήσει την απάντησή του μπορεί να το κάνει, αλλιώς μπορεί να δει τις απαντήσεις των υπολείπων και να προχωρήσει στην επόμενη δραστηριότητα. Η επόμενη δραστηριότητα είναι επεξεργασία μιας εικόνας μέσω του προγράμματος Pixlr, κανονικά ανοίγει, εκτελείται το πρόγραμμα Pixlr, γίνονται οι αλλαγές που ο μαθητής θέλει στην αρχική εικόνα που του δίνεται και μετά μπορεί να αποθηκεύσει, να δει και τις εικόνες που έχουν καταθέσει οι συμμαθητές του και να προχωρήσει παρακάτω. Έχουμε ακόμα ένα βίντεο εδώ στο σχεδιασμό και πάμε στην τελική αξιολόγηση που είναι ερωτήσεις κλειστού τύπου. Ο μαθητής απαντάει. Υποβάλλει τις απαντήσεις του και απευθείας βαθμολογείται. Βλέπει τα λάθη του, βλέπει και τις σωστές απαντήσεις και επίσης παίρνει και feedback που είναι με τις σωστές απαντήσεις.
Στο τέλος, διεξάγεται μια ψηφοφορία για το αν άρεσε ή όχι το μάθημα και αποτελεί μια μορφή ανατροφοδότηση προς τον εκπαιδευτικό. Βλέπει τα αποτελέσματα, το περιβάλλον ευχαριστεί τον μαθητή, τον συμμετέχοντα σε αυτό το μάθημα, και το μάθημα ολοκληρώνεται.